Ένας από τους μεγάλους στόχους που έχει θέσει η κυβέρνηση είναι να μπορέσει να απακιστρωθεί λίγο από το τομέα της ασφάλισης. Δηλαδή, από τη στιγμή που δεν έχει τη δυνατότητα να καλύπτει πλήρως και παραπάνω τα ασφαλιστικά ταμεία, κοιτάει να ενισχύσει και να προωθήσει την ιδιωτική ασφάλιση, ώστε να έρχεται επικουρικά με την δημόσια ασφάλιση και να μπορέσει να έχει μια ικανοποιητική περίθαλψη και σύνταξη ο εργαζόμενος, παρά το γεγονός ότι δεν έχει και λεφτά, βέβαια, πολλές φορές για να καλύψει την ιδιωτική ασφάλιση. Πέρα από όλα αυτά, έχουμε διάφορες εξελίξεις στον χώρο. Έχουμε τα ομαδικά συνταξιοδοτικά συμβόλαια, τα οποία έχουμε ένα φορολόγητο. Έχουμε τα θέματα των νοσοκομείων και την παρέμβαση του Υπουργού Υγείας του κ. Άδωνη. Και θα τα δούμε όλα τα θέματα αυτά με την εκδότρια του περιοδικού Ιδιωτική Ασφάλιση, την κυρία Μαρίνα Δρακάτου. Τελικά είναι όνειρο που ακόμα το περιμένουμε το θέμα του επόμενου πυλώνα, του ιδιωτικού πυλώνα, ή ας πούμε είναι ασκήσεις επί χάρτου γίνονται σε αυτήν την ιστορία? Εντάξει, περιμένουμε. Ναι. Δεν έχουμε κάποιες δραστικές και δυναμικές εξελίξεις προς την κατεύθυνση αυτή. Έχουμε όμως κάποια πρώτα βήματα. Έχουμε τον Άδωνη Γεωργιάδη να παραχωρεί τα ιατρεία των δημόσιων νοσοκομείων στις ασφαλιστικές εταιρείες 2 μέρες την εβδομάδα. Και βέβαια το απόγευμα, δηλαδή 7 με 12.30, το οποίο... Είχε και το εισιτήριο εκεί πέρα το περίφημο. Ναι. Αλλά αυτό το 7 με 12.30... Είναι ώρες, είναι ώρες που μάλλον θέλουν να δουν οι ίδιοι πώς λειτουργούν τα ιατρεία εκείνες τις ώρες, παρά να εξυπηρετήσουν τις ασφαλιστικές. Τέλος πάντων, η κυβέρνηση θεωρεί ότι είναι ένα βήμα αυτό. Οι ασφαλιστικές εταιρείες από το τίποτα είπαν εντάξει, ας το δούμε. Περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα αυτής της πρώτης συνέργειας. Έχουμε επίσης το πρώτο βήμα προς την δημιουργία επαγγελματικών ταμείων για την υγεία. Μένουν να διευκρινιστούν πάρα πολλά σημεία ακόμη, αλλά τουλάχιστον έχει ξεκινήσει όλη η προεργασία που χρειάζεται για να μπει όλο αυτό το σύστημα σε μία σειρά. Είχαμε από τον Ιούλιο του 2013 την φοροαπαλλαγή των ομαδικών συνταξιοδοτικών. Το οποίο έχει εφαρμοστεί στην πράξη, δηλαδή. Το οποίο ναι, αλλά βέβαια είμαστε ακόμα σε μια φάση που οι περισσότερες επιχειρήσεις δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να παρέχουν κάτι εξτρά στους εργαζόμενους τους. Οπότε και εκεί μάλλον θα περιμένουμε από το 2015 και μετά να δούμε κάποια ανάπτυξη. Δηλαδή υπάρχουν πρωτοβουλίες, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω το πρόβλημα είναι αυτό που είναι σε όλη την οικονομία, η ρευστότητα, το να αξιοποιηθούν αυτά τα πράγματα. Αν δηλαδή υπήρχε η δυνατότητα στους εργαζόμενους να έχουν κάτι παραπάνω, σίγουρα θα τα έβαζαν στην ιδιωτική ασφάλιση. Το πρόβλημα είναι τώρα, τους λέει το δημόσιο, πηγαίνετε να ασφαλιστείτε και ιδιωτικά για να έχετε μια καλύτερη ασφάλιση, αλλά την ίδια ώρα τους κόβουν και τους μισθούς. Πώς θα το κάνουν αυτό, δεν είναι λίγο οξύμορα εδώ? Πολλά είναι οξύμορα σε αυτή τη χώρα, μάλλον μόνο οξύμορα ζούμε σε αυτή τη χώρα. Δεν είναι μόνο θέμα έλλειψης χρημάτων και πόρων από τους εργαζόμενους. Βλέπουμε ότι και οι επιχειρήσεις δεν έχουν ακόμα την άνεση. Έτσι, ακόμα και αν έχουν βελτιώσει το τζίρο τους, τον κύκλο εργασιών τους, η φορολογία είναι τόσο επαχθής που δεν αφήνει πολλά περιθώρια για να προσφέρουν κάτι παραπάνω στους ανθρώπους, στο προσωπικό τους. Τέλος πάντων, ελπίζω κάποια στιγμή οι κρατούντες να τα δουν αυτά με λίγο πιο σοβαρότητα, θα το πω εγώ για σας από ό,τι φαίνεται, αλλά έτσι είναι, γιατί όπως όλα τα πράγματα τα κοιτάμε αποσπασματικά. Τώρα, το μέλλον των ασφαλιστικών ταμείων, τώρα, όχι τόσο των εταιρείων, πάμε στα ταμεία. Πώς το βλέπετε εδώ? Γιατί από ό,τι φαίνεται ψυχοραγούνε και δεν μπορεί να κάνει και πολλά το δημόσιο. Κοιτάξτε να δείτε, όταν ο Γεωργιάδης μιλάει για 2 εκατομμύρια έως 2.400.000 ανασφάλιστους, που ψάχνει να τους βρει το Άτλας ακόμα, ακριβώς. Όταν έχει δημιουργηθεί ένα ταμείο συνοχής από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τη χρηματοδότηση των ανασφάλιστων μεταναστών, εμείς είμαστε πύλη μετανάστευσης. Έχουμε πάρα πολλούς μετανάστες, εκ των οποίων θεωρώ ότι όλοι πλέον είναι ανασφάλιστοι. Και το μόνο που ζητάμε είναι 20 εκατομμύρια ευρώ για την κάλυψη. Καταλαβαίνετε ότι γενικώς ζούμε σε μια περίοδο παραφροσύνης, θα έλεγα. Δηλαδή δεν εκμεταλλευόμαστε ούτε τα χρήματα που μας δίνονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να καλύψουμε τα βασικά. Δεν ξέρω ποιο θα είναι το μέλλον της υγείας και της σύνταξης στη χώρα μας. Αν συνεχίσουμε όμως με αυτούς τους ρυθμούς, το βέβαιο είναι ότι δεν θα έχουμε μέλλον. Να μου σχολιάσετε και κάτι που λέγεται, ότι βγαίνουμε και είμαστε περήφανοι για το πρωτογενές πλεόνασμα και την επιστροφή στην ανάπτυξη, όταν μελέτες αναλογιστικές έχουν δείξει ότι αν πληρωνόντουσαν στην ώρα οι συντάξεις τους, γιατί χρωστάμε και πλέον συντάξεις με 2 και 3 χρόνια καθυστέρηση, αν είχαν κλείσει οι τρύπες στα ασφαλιστικά ταμεία και τα ιατρικά και τα συνταξιοδοτικά, όχι θα είχαμε πλεόνασμα, κανονικά η οικονομία θα ήταν έλλειμμα. Και έχουμε ένα τεχνητό πρωτογενές πλεόνασμα, δημιουργώντας τρύπες στην ασφάλιση και στην περίθαλψη, μεταξύ άλλων.
Αυτό νομίζω ότι είναι πια γνωστό τη σπάση, ότι δεν υπάρχει πλέον. Γιατί μάλλον οι κυβέρνηση δεν το γνωρίζουν, γιατί περηφανεύονται ότι έχουν βάλει σε τάξη οικονομικά. Το θέμα είναι ποιοι την πληρώνουν αυτή τη λογιστική απεικόνηση. Κοιτάξτε να δείτε, όταν φτάνει ο Υπουργός Υγείας να λέει σε συνέντευξη τύπου ότι πήρα τηλέφωνο τους διοικητές των νοσοκομείων για να τους πω ότι βρε παιδιά, ενώ ο άνθρωπος χρειάζεται μαγνητική, εσείς το κάνατε υπέρηχο γιατί και τόλισα. Δηλαδή, όταν έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο, να πρέπει να έχεις άκρη τον υπουργό για να κάνεις την εξέταση που πρέπει να κάνεις, τότε μιλάμε για το τέλος της κοινωνικής ασφάλισης. Και εκεί νομίζω ότι οι ασφαλιστικές εταιρείες πάρα πολύ σωστά έχουν δημιουργήσει αυτά τα νοσοκομιακά, τα οποία είναι πολύ χαμηλού κόστους και μπορούν και παρέχουν αξιοπρεπή περίθαλψη στον κόσμο. Να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι τα πρόσφατα στοιχεία που έχω, και θα μιλήσω για την Εθνική Ασφαλιστική, γιατί αυτή έβγαλε τα πιο πρόσφατα στοιχεία, μέσα στο 2013 αποζημίωσε με 100 εκατομμύρια ευρώ μόνο στον κλάδο υγείας και έχει 325.000 ασφαλισμένους. Δηλαδή σκεφτείτε ότι για 325.000 ασφαλισμένους διέθεσε 100 εκατομμύρια ευρώ και ο κύριος Γεωργιάδης λέει ότι για 1,5 εκατομμύριο μετανάστες τα 20 εκατομμύρια ευρώ αρκούν. Αυτό και μόνο δείχνει που βρισκόμαστε, δυστυχώς. Ο Διευθύνων Σύμβουλος της Prime Insurance, Μιχάλης Μιχαηλίδης, ο οποίος ήταν ο κύριος ομιλητής του συνεδρίου, ανέδειξε τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει σήμερα η εταιρεία και αναφέρθηκε στη στρατηγική της. Επικεντρώθηκε κυρίως στην εφαρμογή του Γενικού Σχεδίου Υγείας και στην διαχείριση των συνταξιοδοτικών ταμείων. Όποιο σενάριο και να επικρατήσει, είτε τη διαχείριση να έχει ο Οργανισμός Υγείας, είτε αποφασιστεί στη διαχείριση να συμμετέχουν οι ασφαλιστικές εταιρείες, το γεγονός είναι ένα. Η αγορά αλλάζει. Η διαχείριση των συνταξιοδοτικών ταμείων δεν είναι εύκολη υπόθεση. Προϋποθέτει την ύπαρξη σημαντικών διαφοροποιήσεων σε θέματα υποδομών. Η εταιρεία αυτό το γνωρίζει καλά και προετοιμάζεται. Ο Μιχάλης Μιχαηλίδης ανέφερε ότι η Prime Insurance προβλέπει τα μηνύματα των καιρών, γι' αυτό και καταφέρνει να επιβιώνει με επιτυχία. Επειδή είχαμε συγκεκριμένη στρατηγική την οποία ακολουθήσαμε, επειδή στο δυναμικό της εταιρείας υπάρχουν έμπειρα και ικανά στελέχη και προσωπικό, επειδή μπορέσαμε να κρατήσουμε ψηλά το φρόνημα του ανθρώπινου μας δυναμικού, επειδή τα προϊόντα μας είναι ευέλικτα, αλλά κυρίως επειδή καταφέραμε την περίοδο της κρίσης να γίνουμε μια γροθιά. Σε παρέμβασή του μέσω δορυφορικής σύνδεσης, ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Prime Insurance, Δημήτρης Κοντομινάς, έδωσε το στίγμα και τους μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους της εταιρείας. Ήδη η δραστηριότητα της Prime είναι κερδοφόρα, πατάει δυνατά σε γερά θεμέλια, κεφαλαιακή επάρκεια και, όπως είπα και πριν, περιθώρια φερεγγιότητος, τα οποία είναι από τα υψηλότερα στην Ευρώπη. Το 2014, πέραν από το εξυγχρονισμό στον τομέα της τεχνολογίας, θα το αφιερώσουμε για νέα προγράμματα υγείας. Το συνέδριο τίμησε με την παρουσία του ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων Γιαννάκης Ομήρου, ο οποίος κήρυξε και την έναρξη των εργασιών του συνεδρίου. Μέσα από τις προκλήσεις, η Prime κατάφερε όχι μόνο να επιβιώσει, αλλά και να σημειώσει ανάπτυξη μέσα σε μια πραγματικά δύσκολη περίοδο για την Κύπρο. Ο μιλητής στο συνέδριο ήταν και ο χρυσός Ολυμπιονίκης της Ελλάδας, Νίκος Κακλαμανάκης, ο οποίος σε δηλώσεις στον Αντένα αναφέρθηκε στους δεσμούς που έχει με την Κύπρο και σχολίασε τις προοπτικές επιτυχίας των Κυπρίων αθλητών. Το πρώτο μου παγκόσμιο πρωτάθλημα πάνω στους ώμους συναθλητών μου Κυπρίων ανέβηκα στη Χάιφα στο Ισραήλ, στο παγκόσμιο το 1996. Έχετε ένα από τα καλύτερα μέρη στον κόσμο με έτοιμα στάδια, χτισμένα σε εισαγωγικά. Ποια είναι? Είναι η θάλασσά σας, είναι ο άνεμος. Οι καταπληκτικές αυτές συνθήκες μπορεί να γίνει και είναι ήδη ένα από τα καλύτερα κέντρα και μπορεί να γίνει ακόμη περισσότερο πόλος έλξης και για αγώνες νέους. Στο συνέδριο παρευρέθηκαν εκλεκτοί προσκεκλημένοι από τον ασφαλιστικό κλάδο, τον δημόσιο τομέα και τον επιχειρηματικό κόσμο από Κύπρο και Ελλάδα. Πίσω κάποια από τα χρήματα που έχουν δώσει να αποζημιωθούν. Ισχύει το εξής παράδοξο. Όλα αυτά τα συμβόλαια είναι σε ισχύ, σύμφωνα με πρόσφατη ανάρτηση στη σελίδα του Υπουργείου Οικονομικών, αλλά οι ασφαλιστικές παροχές δεν ισχύουν.
Δηλαδή, από πέρσι το Σεπτέμβριο που έκλεισε η ασπής πρόνοια μέχρι σήμερα, οι ασφαλισμένοι δεν λαμβάνουν κανένας είδους ασφαλιστική παροχή. Ενώ τα συμβόλαια είναι τυπικά σε ισχύ. Και γι' αυτό το λόγο αγωνιζόμαστε για να ισχύσει το αυτονόητο. Κύριε Σαλέχο, τι σημαίνει αυτό, έτσι νομικά να καταλάβουμε τι σημαίνει? Γιατί έχω αντιληφθεί ότι σε μια κρίσιμη καμπή αυτή η ιστορία τώρα, έτσι. Αν μου επιτρέπετε, θα πρέπει να επισημάνουμε ότι το συγκεκριμένο σκάνδαλο είναι η επιτομή της κακοδαιμονίας του ελληνικού μας βίου. Πρόκειται για ένα πολιτικο-οικονομικό σκάνδαλο, το οποίο, αν το δούμε με οικονομική αναγωγή και κοινωνικές συνέπειες, υπερβαίνει σε σπουδαιότητα το σκάνδαλο της Siemens, του Βατοπεδίου και το σκάνδαλο του Κοσκοτά μαζί. Γιατί τα λέτε? 1.200.000 Έλληνες ασφαλισμένοι αυτή τη στιγμή είναι στον αέρα, μετά την πάροδο 15 μηνών από την ανάκληση της άδειας λειτουργίας της ασπής πρόνοια. Ναι. Ταυτοχρόνως, ο εκαθαριστής επισήμως λέει ότι το άνοιγμα αυτής της επιχειρήσεως αυτή τη στιγμή υπερβαίνει τα 650 εκατομμύρια ευρώ και θα πρέπει σε συνθήκες έκτακτης δημοσιονομικής κρίσης η πολιτεία να δώσει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Καταλαβαίνετε ότι οι παράμετρο του προβλήματος, όπως προαναφέρθηκαν, το καθιστούν εφιαλτικό. Μου λύνεται μια πορεία. Παρακαλώ. Ένα οργανωμένο κράτος πώς φτάνει σε ένα κανόνι μία μέρα, ένα πρωί, ξυπνάει και λέει 1.300.000 άνθρωποι δεν θα έχουν κάλυψη και κάποιοι που έχουν αγοράσει επενδυτικά προϊόντα απλώς θα χάσουν τα λεφτά τους? Δεν υπάρχουν μηχανισμοί του κράτους που ελέγχουν πώς δουλεύει μια εταιρεία. Τι είναι αυτή η εταιρεία, τι είναι αυτές οι συμμετοχές, τι είναι τα ομόλογα που πουλάει, τι εγγύησεις δίνει στους πελάτες της. Τα ερωτήματά σας νομίζω ότι καταδεικνύουν ακριβώς αυτό που προεισαγωγικώς είπα, ότι αυτό το σκάνδαλο καταδεικνύει τον λόγο για τον οποίο φτάσαμε στα πρόθυρα της πτωχεύσεως. Κύριε Σαλέχο, όμως διαβάζουμε εδώ πέρα στις εφημερίδες ότι εδώ και περίπου 20 χρόνια γινόταν αυτή η δουλειά. Δηλαδή ξεκίνησε με όλες τις κανονικές συνθήκες να λειτουργεί η εταιρεία και μετά τα τελευταία 20 χρόνια αυτό το πράγμα γίνεται. Φούσκωσε και όλα τα χρήματα που μάζευε πήγαιναν σε δικές του πάλι εταιρείες. Αυτό δεν υπήρχε μια αρχή που να ελέγξει τι γίνεται μέσα σε όλη αυτή την ιστορία? Κυρία Μιχαηλίδη, αν μου επιτρέπετε, καταρχήν νομίζω ότι υπερβάλλουμε αν αναχθούμε σε 20 ετία πίσω από το περιστατικό της ανακλήσεως. Δηλαδή θα έλεγα ότι η περίοδος κρίσης για την επιχείρηση, αυτή η περίοδος η οποία θα έπρεπε να αποτελέσει περίοδο προπαρασκευής και προετοιμασίας για την επόμενη φάση από την πολιτεία, είναι η περίοδος των τελευταίων 6 ετών. Το θεσμικό πλαίσιο, το οργανωτικό πλαίσιο, σε επίπεδο τόσο ευρωπαϊκού δικαίου αλλά και εθνικού δικαίου για τις ασφαλιστικές επιχειρήσεις και για τις τραπεζικές επιχειρήσεις, είναι εξαιρετικά λεπτομερές και ασφαλίζει όρους αυστηρής, στεναρής εποπτείας. Μάλιστα. Σε όλο τον πολιτισμένο χώρο, τον κόσμο, σε όλες τις ένομες τάξεις. Διαχειρίζεται εκατομμύρια πολιτών και όνειρα πολιτών. Εγώ έχω μια απορία, συγγνώμη που σας διακόπτω. Μου επιτρέπετε μόνο μια σκέψη, κύριε Μεγκάνου? Και εγώ έχω μια απορία. Μόνο για το οργανωτικό θεσμικό πλαίσιο που είναι καθοριστικό και απαντά στο ερώτημα του κ. Σπουλιόπουλου, το οποίο είναι πολύ εύλογο. Οι εποπτικοί μηχανισμοί, οι οποίοι προβλέπουν από την νομοθεσία εδώ και δεκαετίες για τον τραπεζικό και τον ασφαλιστικό χώρο, είναι πάρα πολύ αυστηροί. Μια επιχείρηση στο χρηματοοικονομικό τομέα, είτε είναι τράπεζα είτε είναι ασφαλιστική επιχείρηση, λειτουργεί υπό όρους αυστηρότατης κρατικής εποπτείας. Δεν είναι κατάστημα πώλησης ειδών. Θα έπρεπε, μήπως εννοείται, θα έπρεπε. Ο νόμος το προβλέπει. Αλλά στην Ελλάδα τι γίνεται στην πάσχει η διοικητική εφαρμογή. Σε επίπεδο πολιτικής εξαγγελίας, σε επίπεδο νομοθετικής ρύθμισης, όλα πάνε εξαιρετικά καλά. Ένας μαγικός κόρπος. Σε επίπεδο καθημερινότητας, διοικητικής εφαρμογής, τα πράγματα είναι δραματικά. Το καλοκαίρι έπρεπε οι τράπεζες να περάσουν ένα stress test για τα οικονομικά τους. Οι πολίτες το περάσαν. Και θα κάνουν ένα δεύτερο τον Οκτώβριο. Το οποίο πήγε για τον Νοέμβριο και τώρα έχουμε Δεκέμβριο και δεν το έχουν περάσει ακόμη. Δηλαδή, τι θέλετε άλλη απόδειξη ότι δεν γίνεται έλεγχος? Η Τράπεζα της Ελλάδας δεν κάνει έλεγχο. Τον κύριο Κεχαγιώργου κάτι άλλο. Τα τελευταία 6 χρόνια που είχε αρχίσει και φαινόταν το πράγμα αρχίζει να στραβώνει. Απευθυνθήκατε σε κάποια αρχή? Ζητήσατε να μάθετε εάν τα πράγματα είναι καλά? Δεν χρειάστηκε. Οι αρχές κάθε χρόνο δίνανε πιστοποιητικό φερεγγιότητα στην ασπής πρόνοια. Μάλιστα. Οπότε δεν είχατε λόγο να ανησυχείτε. Κανένας λόγος να ανησυχούμε. Και οι εξαγγελίες και από την ασπής πρόνοια και τα πιστοποιητικά που παίρναμε ήταν τόσο καλά που δεν χρειαζόταν να κάνουμε τίποτα άλλο. Και τώρα κύριε Σαλέχο, τι γίνεται, τι κάνετε, τι θα κάνετε? Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Το επόμενο βήμα ποιο είναι? Έχετε πολύ δίκιο. Επειδή αναγόμεθα στο παρελθόν και έχουμε και ένα καταγγελτικό λόγο αναδεικνύοντας προβλήματα στην κρατική εποπτεία, θέλουμε να επισημάνουμε ότι όλα αυτά δεν τα κάνουμε για να λειτουργήσουμε χωροφυλακίστικα, ούτε για να δώσουμε έμφαση στο ποινικό μέρος της υποθέσεως. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να καταδείξουμε εν τέλει την αστική ευθύνη του ελληνικού δημοσίου, την αστική ευθύνη του κράτους, της πολιτείας, έναντι των εκατοντάδων χιλιάδων ασφαλισμένων, οι οποίοι επί σειρά ετών
εμπρόθεσμα και προσηκόντως πλήρωναν τα ασφαλιστά τους. Διαπαραλήψεων είναι η ευθύνη τους ή δολίως? Κοιτάξτε, από τα στοιχεία του φακέλου που προκύπτουν μετά από την έρευνα που οφείλουμε να κάνουμε προκειμένου να οργανώσουμε την δικονομική μας υποστήριξη, προκύπτουν εκπληκτικά πράγματα. Η έννοια της ολιγορίας, της αμέλειας είναι νομίζω πολύ μακριά από μια πραγματικότητα η οποία είναι ζόφος για τη δημόσια ζωή μας. Η αίσθηση που έχουμε είναι ότι δεν πρόκειται περί αστοχίας περί την εποπτεία, αλλά περί συνέργειας κρατικών αξιωματούχων. Συναλλαγής. Ένα βάρβαρο. Συναλλαγής. Δηλαδή Συνέργεια λέγεται και συναλλαγή αλλιώς. Έτσι το έχουμε μάθει να το ακούμε. Κύριε Σπηλιόπουλε, 650 εκατομμύρια ευρώ άνοιγμα σημαίνει ότι δεν μπορεί να γίνει σε μια νύχτα, δεν μπορεί να γίνει σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια. Προς τα μάτια των κρατικών αξιωματούχων λέτε δηλαδή ότι γνώριζαν το σκάνδαλο και γνώριζαν με ακρίβεια, όπως προκύπτει και από έγγραφη επικοινωνία τους. Το γνώριζαν για να το ξαναπούμε για να κλείσουμε και τώρα τι γίνεται. Τι διεκδικήσαν 10 μέρες πριν τις εκλογές. Τι διεκδικείτε τώρα? 10 μέρες πριν τις εκλογές την κλείσαν πέρυσι. Το γνώριζαν. Και τώρα, κύριε Σελέκο, τι γίνεται για να κλείσουμε την κουβέντα μας? Με εντολή χιλιάδων ασφαλισμένων καταθέτουμε αγωγές κατά του ελληνικού δημοσίου και προσωπικώς κατά των κρατικών αξιωματούχων, οι οποίοι συνήργησαν στη δημιουργία αυτής της ζημίας. Έχουν όνομα και επώνυμο δηλαδή κάποιοι. Βεβαιότατα. Με ένα όριο στην αμοιβή από την πελατεία, γιατί χάσαν τα λεφτά τους από τον Ψωμιάδη, να μην τα χάσουν στους δικηγόρους. Έχετε πολύ δίκιο. Το νομικό επιτελείο λειτουργεί. Πέφτουν όλοι σαν τα όρνια πάνω στη... Σωστός. Αυτή είναι η ευθύνη οργανωτική του συλλόγου, να οργανώσει έτσι τη νομική υποστήριξη των θυμάτων για να μην ξανακαταστούν θύματα. Μάλιστα. Έχουμε κατά νου μέσα από τη μαζικότητα και το μεγάλο αριθμό των αγωγών με πλήρη διαφάνεια να οργανωθεί το πράγμα ώστε να συμπιεστεί το κόστος στο μίνιμουμ. Ώστε και περισσότεροι δικηγόροι από το δικηγορικό σύγχρονο να εμπλακούν στην υπόθεση και τέτοια κατανομή ύλης να υπάρξει ώστε να μην επιβαρυνθούν οι ασφαλισμένοι. Πάντως έτσι με τη βραδύτητα που εξελίσσεται αυτή η ιστορία ή και στο μέλλον ακόμα δημιουργεί συνθήκες αναξιοπιστίας των καταθετών διαιτητών στην ουσία περί τίνος πρόκειται. Κάνεις μια κατάθεση σε μια ασφαλιστική εταιρεία σε μια τράπεζα με μια σήμανση ότι μετά από X χρόνια θα πάρεις αυτό. Και των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιρεών. Εάν δηλαδή υπάρχει μια καθυστέρηση και όχι μια επιθετική και άμεση λύση όσο το δυνατόν ταχύτερη. Προστατεύει και τις άλλες εταιρείες. Τροφοδοτούμε και την αναξιοπιστία στους καταθέτες. Και μετά από όλα αυτά πρέπει να κλείσουμε. Στη συνέχεια τη σκέψη του κ. Ρομπόλη. Κύριε Ρομπόλη, σκεφτείτε ότι σε συνθήκες δημοσιονομικής κατάρρευσης, όπου το κοινωνικοασφαλιστικό σύστημα, το δημόσιο, πάσχει, ο Έλληνας πολίτης έχει πλέον αμφιβολίες και για τη λειτουργία του ιδιωτικού ασφαλιστικού συστήματος. Αυτό λέει ακριβώς αυτό. Και μετά από όλα αυτά, ο πολίτης δεν ξέρει με ποιον να τα πρωτοβάλει. Με τους εργοδότες, την κυβέρνηση, τις τράπεζες, τα συνδικάτα. 4 μέρες πριν τις εκλογές την κλείσανε. Εντάξει, μην παίζουμε με τις λέξεις. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Σας ευχόμαστε καλή τύχη και καλό κουράγιο. Και καλές αγορές. Σήμερα είναι ευκαιρία για μικρά ψώνια που δίνουν μικρές χαρές. Κύριε Καλαντίδη, ήταν χαρά μας που σας φιλοξενήσαμε και θα ήταν χαρά μας να σας έχουμε ξανά. Σύντομα να τα ξαναπούμε. Κύριε Ρομπόλη, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλές γιορτές και σε εσάς. Πάμε να δώσουμε λίγο την κάρτα.